Κυρία Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Γενική Διευθυντά, κύριε Γενική Γραμματέα, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, σήμερα είμαστε παρόντες σε μια πολύ σημαντική στιγμή για την Ελλάδα, για την Ακρόπολη, για το Μουσείο της Ακρόπολης, για τον παγκόσμιο πολιτισμό. Όχι μόνο γιατί οι 10 θραύσματα των γλυπτών του Παρθενώνα ξαναγυρίζουν στον φυσικό τους χώρο, αλλά και γιατί αυτό το ταξίδι της επιστροφής εκπέμπει από μόνο του ένα ηχηρό μήνυμα επανένωσης όλων των τμήματων αυτού του μοναδικού μνημείου της ανθρωπότητος. Πρόκειται, όπως ακούσαμε και από τους πλέον ειδικούς, για μέρη από γλυπτά που κοσμούσαν τη Ζωφόρο, τις Μετόπες και τα αιτώματα του Παρθενώνα. Ανάμεσά τους ξεχωρίζουν 2 κεφαλές από εισάριθμους λίθους της Ανατολικής και της Βόρειας Ζωφόρου και ακόμα 2 τμήματα από γλυπτά του Ποσειδώνα και της Αθηνάς στο δυτικό και στο ανατολικό αέτομα. Όλα τους ανήκουν στον Παρθενώνιο γλυπτικό διάκοσμο. Τα πολύτιμα αυτά θράσματα φυλασσόντουσαν για δεκαετίες στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο. Τώρα όμως επανατοποθετούνται εκεί που τα όρισαν οι δημιουργοί τους και η ιστορία. Και αυτό είναι μία ακόμα απόδειξη πως η επανένωση των γλυπτών της Ακρόπολης, του Παρθενώνα, δεν αποτελεί θέμα απόστασης. Γιατί είτε αυτά βρίσκονται εδώ στην Αθήνα, είτε οπουδήποτε στον κόσμο, προορισμός τους είναι μόνο ο Ιερός Βράχος και το σπουδαίο αυτό μουσείο. Αυτό δηλώνει άλλωστε και η προοπτική των 10 τμήματων, καθώς από σήμερα μαζί με τους υπόλοιπους θησαυρούς του μνημείου θα γίνουν αντικείμενα όχι μόνο του παγκόσμιου θαυμασμού, αλλά και της διεθνούς έρευνας. Με άλλα λόγια, επιστρέφουν στη μήτρα τους ακριβώς για να απευθυνθούν σε όλους και παντού. Όμως, όπως τους πρέπει, με τη δύναμη της ενότητάς τους και όχι με τη μερικότητα του κατακαιρματισμού τους. Η σημερινή εξέλιξη τιμά, νομίζω, και τη μνήμη του κορυφαίου αρχαιολόγου Γιώργου Δεσπίνη, ο οποίος πρώτος ανέδειξε την προέλευση των συγκεκριμένων θαρασμάτων. Ενώ ταυτόχρονα είναι ένα πρώτο αλλά πολύ σημαντικό βήμα στην προσπάθεια να συγκεντρωθούν εδώ στο Μουσείο της Ακρόπολης όλα τα μικρότερα και μεγαλύτερα μέρη του διακόσμου του Παρθενώνα που βρίσκονται σήμερα διάσπαρτα σε διάφορα μουσεία ανά τον κόσμο. Αποστολή των μουσείων άλλωστε είναι να αναδεικνύουν με τον ιδανικότερο τρόπο την ιστορία της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Συνεπώς, οφείλουν να συνεργάζονται και όχι να ανταγωνίζονται για ένα παγκόσμιο αγαθό το οποίο τελικά δεν τους ανήκει. Και από αυτήν την άποψη, το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο δείχνει ένα δρόμο ευθύνης και επιστημονικής συνέπειας. Αυτό το δρόμο ακολουθεί και συνολικά η ελληνική πολιτεία, αναβαθμίζοντας σε ανώτατο κυβερνητικό επίπεδο την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα από το Βρετανικό Μουσείο. Ένα αίτημα της UNESCO, ένα αίτημα πια της πλειοψηφίας της κοινής νόμης και στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αλλά και ένα θέμα το οποίο πιστεύω ότι αντιλαμβάνεται και προσωπικά ο Πρωθυπουργός Μπόρις Τζόνσον, όπως διαπίστωσα στην πρόσφατη συνάντησή μας. Με κλασικές σπουδές ο ίδιος, λάτρης της αρχαίας Ελλάδος, είμαι σίγουρος ότι δεν θα εμποδίσει οποιαδήποτε δυνητική μελλοντική συμφωνία, έροντας κάθε πιθανό πολιτικό πρόσκομα, εν ανάγκη μάλιστα τροποποιώντας και τον Βρετανικό νόμο περί μουσείων, ώστε να διευκολυνθεί η επανένωση των γλυπτών του Παρθενώνα. Πρόκειται
για μια υπόθεση πολιτική, ηθική, με διαστάσεις παγκόσμιες, πολιτιστικές, πάντως όχι τεχνικές ή αυστηρά νομικές. Γιατί ως μοναδική περίπτωση η αποκατάσταση μιας πληγής που άνοιξε βία και παράνομα ο Λόδος Έλγιν δεν πιστεύω ότι θα προκαλέσει καμία ουσιαστική αναστάτωση στις σχέσεις μεταξύ των μουσείων. Από την άλλη πλευρά, όπως έχω δηλώσει, η δικαιωμένη Ελλάδα θα είναι πρόθυμη να εκθέσει με μεγαλύτερη άνεση, με μεγαλύτερη ευκολία, σπάνιους θησαυρούς της παντού στον κόσμο, ξεκινώντας από το Βρετανικό Μουσείο. Δεν υπάρχουν λοιπόν πια ουσιαστικά επιχειρήματα τα οποία να καθυστερούν αυτό το σημαντικό ζητούμενο των καιρών και των ελληνοβρετανικών σχέσεων. Αυτήν την ανάγκη άλλωστε θα την θυμίζει καθημερινά στον φίλο μου Μπόρις, η ίδια του η κόρη, στην οποία έδωσε και το όνομα της Ήρυδας. Κυρίες και κύριοι, σήμερα γίνεται ένα σημαντικό πρώτο βήμα. Γίνεται μία αρχή και σε λίγο θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε την τοποθέτηση δύο θρασμάτων σε αυτό το μοναδικό έργο το οποίο, για το οποίο τόσο όμορφα μίλησε ο καθηγητής ο κ. Πατερβαλής, την Ζωφόρο του Παρθενώνα. Ένα έργο το οποίο ουσιαστικά αναπαριστά την ιστορία της πρώτης δημοκρατικής κοινωνίας στην ακμή της. Με κοινωνία η οποία μπορεί και γιορτάζει ειρηνικά, με κοινωνική αλληλεγγύη, τη συνύπαρξή της μέσα από ένα μοναδικό έργο πολιτιστικής απεικόνησης, έτσι όπως το βλέπουμε σήμερα, στη Ζωφόρο του Παρθενώνα. Αυτή η καταπληκτική Ζωφόρος, λοιπόν, ειδικά αυτές τις μέρες όπου η σημασία της δημοκρατίας επανέρχεται στο προσκήνιο, δεν μπορεί να παραμένει διαμελισμένη. Και γι' αυτό και το αίτημα της επιστροφής, της επανένωσης των γλυπτών του Παρθενώνα, ειδικά σε αυτήν την ξεχωριστή συγκυρία για τη δημοκρατία στον κόσμο, αποκτά τη δικιά του ξεχωριστή αξία. Κλείνω λοιπόν με την ευχή να έχουμε σύντομα και άλλα τέτοια γεγονότα, γιατί κάθε τμήμα του Παρθενώνα το οποίο επιστρέφει εδώ, στον μόνο του φυσικό χώρο που είναι το Μουσείο της Ακρόπολης, δεν μεγενθύνει απλά το μεγαλείο του μνημείου, αλλά και την αρετή του σύγχρονου πολιτισμού όταν αυτός τιμά πια τις αφετηρίες του. Κάτι που θα αποδειχθεί και οριστικά όταν και το σύνολο των γλυπτών επιστρέψουν επιτέλους στην πατρίδα τους. Στο σπίτι τους που δεν είναι άλλο από το Μουσείο της Ακρόπολης. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι καλή χρονιά.